Τι? Κάζω σιγάτες έξω στην αυλή. Ναι. Την πιάνω μου τα ξεωράκου. Ποια? Με την κοιλώτα. 9 γειτόνισσα ρε παιδάκι. Δεν σου έχω ξαναπεί. Όχι. Τι γωνιά μου. Μέρα ή βράδυ? Βράδυ. Τώρα καλά φαινόταν καλά. Είχε κόταλος. Τι να κάνω τώρα. Δεν ξέρει γάμος. Φαινόσουνα εσύ. Ας τα καμιέται ρε. Δεν καμιέται. Από εδώ μπορούσα να μάτσει μου. Εδώ τον αγώ και ήταν στο κίνητο. Εν τέλει, τι έγινε? Το άσο, να μην το κάνω γιατί με ξέρει. Με ξέρει, με εξήγησε. Μάνα μου, είμαστε μια πόρτα. Μια πάνω, μην να βγάλει σε μια πάνω. Εγώ με την άλλη, άμα δεν ξαναπείς θα την αρχίσω. Θα τη μινάρεις. Την έφτιαξες? Στο δευτερολίτιο. Δεν ήρθα για την ημέρα μου. Το πήρε το Την πανεπιστήμιο. έφτιαξες? Έγινε το μάτι, εντάξει. Τα καθηγάτσα που είχαμε. Στο λάμπι να το κλάμω. Κλάμω. Μπόου, μέσα, μπόου. Μπόου, κάτι μπόου. Κάτι κόκκινα. Και εγώ με το κόκκινο δεν μπορώ, αρεστώ να μην. Έχεις γίνει τόσα βούλες τώρα, ναι. Όχι, είναι άδειο τώρα. Έκανε. Δεν κάνεις τίποτα, να χαίρεσαι. Να φτιάξει ρε παιδί μου να την αρχίσει. Δεν βγαίνει βάζεις. Αλλά και πάλι αυτό να βάζεις είναι καπότα. Όχι ρε, μάτι, ξέρεις να το Βάζεις να φτιάξεις. αγγίσεις. Εντάξει, έχεις φτιάξει, αυτό σου λέω, έχεις φτιάξει. Τρέχω τώρα κάποτε έτρεχα, τώρα δεν τρέχω. Βαριέμαι. Πού έφτιαχνες μάτι? Παντού. Και στον δρόμο τώρα δηλαδή αν βρεις τίποτα το φτιάχνεις? Τώρα δεν υπάρχει. Νωρίς, άμα γίνει νωρίς θα κοιμώνας, είσαι να αρχίσεις να πήρες όλο. Καλοκαίρι πρέπει να φτιάχνεις μάτι καλό. Καλοκαίρι είναι δύσκολο. Μετά τη θάλασσα. Πάντα. Ήρθα, δεν κανείς να πω τα όγια. Όχι ρε, σου τα πάνε και αλλάζουν, που αλλάζουν το μαγιό. Πού? Που αλλάζουν το μαγιό. Εγώ πιάски με μαγείο, σπίτι. Τι να κάνουνε? Τι μαγείο, εκεί νιώθω και από τα ρόχα το μαγείο. Τι έκανε? Τι μην άλλο. Τι είναι, γουστάζεις με μαγιό, Δεν μ' αρέσει που δίνονται, που ξεδίνονται. Πώς το λένε αυτό που... Εκεί. Πώς λέγεται, που... Τι που χύνεις κάτω? Και πού θα γεις. Τι με τι να σου Πάνω. πεις εδώ ρε? Δεν είναι αγρογονό, Όχι ρε, εμένα αυτό μ' αρέσει πώς λέγεται, που δίνονται, πώς λέγεται. Να αλλάζουν και να αλλάζουν τις χαρές. ναι, αλλά πρέπει να είναι καλό, μην πιάσεις κανένα κύριο γυναίκα. Εσύ φτιάχνεις μαλάγματα. Δεν μπορεί να πιάσεις οποιαδήποτε. Να σου πω κάτι, Να αρέσει, δεν πας. να σου πω Μας κάτι. αρέσει η γυναίκα, δεν το κάνεις οπάκι. Αλλά εμένα μ' αρέσει το κάνω, μ' αρέσει. Όλες οι γυναίκες αρέσουν. Όχι όλες, εντάξει. Αυτό σου λέω, αν θα αρέσουν όλες. Ναι, εντάξει. Αν είναι καλές, δεν πιάνεις. Δεν πάει να κάνεις άλλο, το κοιτάξεις. Δεν άκου, για την μουσική φώνα. 81, ήμουν φαντάζω. Το κοιτάω διερχομένως, το ρούχο. Σωρού. Στις φυγακές. Γιατί πήγα σε ένα φίλο και κοιμόμουν. Και να μην κατέβω στην Πάτρα, πήγα σε ένα ξαδερφό μου. Εγώ ξέρεις πράγμα. Πολλά, και γαμίσα κακέρα, μουσικά μου κάνει. Και? Γαμίσα ακουστικά. Α, έκανες αυτή. Αλλά αυτό. Σ' αρέσει το αυτή, κάνεις αυτή. Εδώ δεν έχει τέτοια. Δεν έχει. Όχι, με την άκρη εδώ πέρα. Να σου πω κάτι, σ' αρέσει και τα αυτή. Μαγαμιέται, γίνεις πιο εύκολα γίνεις. Μαγαμιέται. Α, ακουστικό γάμισε έπιανε. Τι κάνεις ρε παιδί μου, ακούς. Ακούς και μην άρεσε. Πώς να ακούς ρε, δηλαδή τι ακούς. Ακούς και τα κρεβάτια, ακούς και το μουνί τους. Σ' αρέσει δηλαδή να Και τα ακούγεται το κρεβάτια, κρεβάτι. σου μοιάζει. Και πώς να ακούγεται το κρεβάτι, πού να Τρεις ρε. Και πού να πιάσεις. απ' τις παλιές καριόλες. Και αν είναι καλά, και αν είναι κανένα μαλά, πού να πιάσεις και... Εντάξει, άμα σε Το τυχαίο. καλύτερο είναι και το μάτι και το αυτή. Ναι, αυτό το καλό. Τι είναι καλύτερο. Θα το αυτή, Πού πας,